Στέργε! Μπράβο, Στέργιο, μπράβο! Στέργιο! Καλό αφιέρωση στο coach! Περιμένω, Ένα πεντάκι ψήφο. Γίδια, έχουν βάλει 3 γκολ, ένα γκολ δεν το θέλω. Τι κόρος είναι, λίγο κάτι να είναι. Διώξε Ρουτ! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Κοντά του ζεις! Κάνε τον αφήνει να σκάσει, ρε! Ωραία παλιά. Ήτανε πολύ γραμμάτια. Πού το πέτυχε, μαγικαριά, στα πόδια του. Καλά μόνο δεν ρίξουν οι 10. Καλά το λέω. Μέσα! Κάντο το ποδαράκι σου, Σέργιο μου, μην τρέπεσαι. Μην τρέπεσαι, παιδάκι μου. Κάντο το λίγο, κάντο λίγο έτσι. Πάμε καλά χρόνια. Μπράβο Άγγελε, μπράβο! Μπράβο Άγγελε! Μπράβο Άγγελη! Όχι, κρυώνει. Πού το μου φάσει. Ω, το φύγε, Σέργιο! Το φύγε! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο ρε Σέργιο! Πάμε, πάμε. Μπράβο Κιλιά, μπράβο! Μπράβο! Δεν ξέρει το τέρμα του σου, δεν ξέρει το. Εντάξει ρε Μιλάνα, δεν βλέπεις, κοίτα τον πάγκο μόνο, κοιτάξεις, τι ξέρεις τι ομάδα είναι. Δεν πάρει το φίλο. Έχουν πολύ κοντή το πάγκο. Πίσω, πίσω, πίσω. Παραδειγμένο, παιδιά, δεν ξέρω. Μπράβο, μία. Μπράβο. Πήγε εκεί παραδείγμα. Έλα! Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν φανταστείς τι μου είχε κάνει. Τι? Ο Τσιρικάς. Τι είχε κάνει? Τι του είχε κάνει. Κομμάτι.
Μόνο να μου χαμογελάει, δεν θέλει τίποτα άλλο. Μπράβο Σέργιο, μπράβο! Δώσ' μαλάκα του πήγε, δώσ' τη δίπλα σου. Πήγαινε για... Toma. Ωραίο. Ναι, εντάξει, τι έκανες. Πάνε όλοι για γκολ εδώ, κοίτα, να δεις όλοι δικαίωμα για γκολ. Το 11 δεν την παλεύει. Το 11 σήμερα δεν την παλεύει καθόλου. Διώξε, κοπή! Το πέρα. Πες το μια αρχιδικό σου, εγώ δεν είμαι καλά. Σήμερα βάλουμε στον πάγκο και άμα νιώσω καλύτερα θα μπορούσα να σου πω να αλλαγήσω εγώ τα μουσίνα, θα μπορείς να το πω. Δύο αγωνιστικές και οι δύο με βροχή είναι μαλάκα. Οι δύο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο! Μπράβο Στάριο, μπράβο!